τους ξένους τόπους όταν φέγγει δεν τους γνωρίζουμε. Το φως του πρωινού μας ταμπώνει. Περιστέρια από την καρδιά μου πάνω από τους τοίχους φτερουργίζουν. Περιστέρια από τις καρδιές των κρατουμένων βυθίζονται σε αυλές και κήπους, χάνονται στα κτίρια στις ψηλές επιγραφές τους. Στο δύστιχό μου κορμί ζεσταίνω τα χέρια και τη νύχτα μονάχος πορεύομαι. Από τείχο σε τείχο γυρνώ να ζητήσω γωνιά, μα δεν βρίσκω. Αληχτούνε τα σκυλιά από μακριά. Μέσα στη μοναξιά αλληλέγγυος του εαυτό μου, ανίποτα μόνος. Καταλαβαίνω τώρα πως τυχόν να βρισκόμαστε βαθιά ξένοι, με το δάκρυ μου για σένα το βαθύ, με το διαβάτι που περνάει με αυτούς που βρεθήκαμε χτες και με αυτούς που θα φτάνουν αύριο, με όλους αυτούς που χάθηκαν. Εγώ γεννήθηκα να στέκω μόνος μες στη νύχτα, να κρύβομαι στον άνεμο, να βγαίνω μες στο σούρουπο και να μιλώ χωρίς να προσέχει κανείς, να μην μ' αγγίζουν οι φωνές του δρόμου. Είμαι η Αρετή Τάχου και μόλις σας διάβασα ένα υπέροχο ποίημα, το μονόλογο της μοναξιάς του Αντώνη Περδικάρη.